Χαίρετε κυρίες και κύριοι και χρόνια πολλά. Ο 15 Αύγουστος έχει αναμφισβήτητα γεύση καλοκαιριού και θαλασσινού αέρα. Κάθε τόπος στην ηπειρωτική και νησιώτικη Ελλάδα έχει ξεχωριστά έθιμα και παραδόσεις για αυτή τη μοναδική μέρα γιορτής Ορθοδοξίας στις 15 Αυγούστου. Με την προσέλευση μεγάλου αριθμού προσκυνητών από όλο το νησί, ο Εσπερινός στον Ιερό Ναό Κοιμήσου της Θεοτόκου στην Αντιμάχια. Με τη Φιλαρμονική Ηρακλειδών και στρατιωτικό άγημα πραγματοποιήθηκε η λιτάνευση της ιεράς εικόνας της Κοιμήσεως στην Αντιμάχια, χωροστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Αγκύρας κυρίου κυρίου Ιερεμία στις 14 του Αυγούστου. Να μας γαλινεύει, να μας
φράγκα από τη δύο. Πλήθος προσκυνητών από την Κο και τα γύρω νησιά συνέρευσε και φέτος στην Ίσυρο για την μεγάλη εορτή του 15άγουστου στην Παναγιά Σπηλιανή. Την παραμονή της εορτής έγινε το αδιαχώρητο από τη μεγάλη προσέλευση του κόσμου. Τα πολλά δρομολόγια των πλοίων βοήθησε στη μετακίνηση των πιστών. Παραμονή στον Εσπερινό και ανήμερα της Παναγιάς στον όρθρο χωροστάτης ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κόου και Νησίρου κύριος Ναθαναήλ. Και το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, στο οποίο ανήκουμε ψυχή και σώματι, την εορτή της Παναγίας μας. Εορτάζει η Αγία μας Εκκλησία και επομένως εμείς όλοι την κοίμηση και μετάστασή της. Και ψάλλουν οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί σε ολόκληρο τον κόσμο το Απολυκήκιο της Παναγίας και λένε «Εντικοιμήσει, εντιγεννήσει την Παρθενία νεφύλαξας, εντικοιμήσει των κόσμων ου κατέλειπες Θεοτόκε». Και στερεώνεται η ελπίδα των Ορθοδόξων και στερεώνεται η ελπίδα των ανθρώπων πάνω σε αυτό το γεγονός της παρουσίας του Θεού για να μην εγκαταληφθεί το δημιούργημά του ο άνθρωπος. Και παίρνουμε θάρρος όλοι οι άνθρωποι και οι χριστιανοί και οι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν την παρουσία του Χριστού, ακόμα και οι άνθρωποι που την αρνούνται, παίρνουμε θάρρος όλοι από την παρουσία της Παναγίας μας, η οποία δεν εγκαταλείπει τον κόσμο. Γιατί το πρόβλημα του κόσμου είναι αυτή η εγκατάλειψη. Γιατί έχουμε μάθει να εγκαταλείπουμε ένας τον άλλον, να κοιτάμε αυστηρά μόνο τον εαυτό μας, να κοιτάμε μόνο αυτό που μας συμφέρει και πολλές φορές να κάνουμε επιδεικτικές κινήσεις για να καταλαβαίνουν οι άλλοι πως είμαστε καλύτεροι από αυτό που στην ουσία είμαστε. Και αυτή η εγκατάλειψη είναι κάτι που κάνει τον Θεό να λυπάται. Λυπάται όταν βλέπει το δημιούργημά του να είναι εγκαταλελειμμένο. Λυπάται όταν το δημιούργημά του δεν λειτουργεί βάσει των εντολών και λυπάται όταν το δημιούργημά του δεν ενεργοποιεί την παρουσία του Πνεύματος που βρίσκεται εντός του. Γιατί γνωρίζουμε πως η πνοή του Θεού που έδωσε στον πύλινο άνθρωπο είναι αυτή που μας ζωογονεί και μας κατευθύνει σε οποιαδήποτε κίνηση. Έρχεται λοιπόν η Παναγία μας και μας θυμίζει αυτό ακριβώς το γεγονό της παρουσίας του Θεού. Μας θυμίζει πως δεν πρόκειται να μας εγκαταλείψει, ή δεν του θέλουμε,
είτε δεν το θέλουμε. Γιατί ο Θεός μας αφήνει ελεύθερους να επιλέξουμε. Δέχεται την άρνησή μας. Αλλά η Παναγία που είναι άνθρωπος σαν και μας, που με την πίστη της κατέβασε τον Χριστό και τον έκανε άνθρωπο και Θεό και τον παρουσίασε στους ανθρώπους. Η Παναγία επιμένει, δεν εγκαταλείπει εύκολα τους ανθρώπους. Μας ψάχνει συνεχώς, μας ταρακουνά και μας υπενθυμίζει το καθήκον μας. Μας λέει δεν σας εγκαταλείπω, επομένως αναζωογονηθείτε και μην εγκαταλείπετε κι εσείς ούτε τον εαυτό σας ούτε τους άλλους. Αυτή είναι η γιορτή που γιορτάζουμε σήμερα. Είναι η γιορτή του να υπενθυμίσουμε στον εαυτό μας τη δυνατότητα, πως δεν έχουμε, πατέρες και αδελφοί μου, δικαίωμα να εγκαταλείπουμε κανέναν, ούτε τον εαυτό μας, αλλά κυρίως τους άλλους. Και αυτό είναι μια βαθιά υποχρέωση που αν κανείς δεν την αισθάνεται, δεν μπορεί να πλησιάσει το εικόνισμα της Παναγίας, να το φιλήσει και να αισθανθεί τη χαρά. Γιατί η χαρά είναι η δυνατότητα να κάνουμε ακριβώς αυτό που λένε οι εντολές. Και η Παναγία μας είναι αυτή που μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να ενεργοποιούμε την υποχρέωση των εντολών και των ενεργειών τους επάνω στον κόσμο. Ήθε η χάρη του Αγίου Θεού, η παρουσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος με τις μεσητείες της Υπεραγίας Θεοτόκου να μας δώσουν τη δύναμη ο κόσμος όχι μόνο να μην αισθάνεται αλλά και να μην είναι εγκαταλελειμμένος. Αμήν γέννη. Παναγία και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Σε ανακοίνωσή του, ο Δήμαρχος Νησίρου Χριστοφής Κορονέος αναφέρει πως φέτος καταρρίφθηκε για άλλη μια φορά το ρεκόρ της προηγούμενης χρονιάς όσον αφορά στον αριθμό των επισκεπτών στο νησί της Νησίρου. Χιλιάδες πιστοί έφτασαν στην Ίσυρο για να προσκυνήσουν την Παναγιά Σπηλιανή. Την παραμονή της γιορτής σερβιρίστηκε στο Ζωσιμοπούλιο Θέατρο η παραδοσιακή ρεβιθάδα και ανήμερα το παραδοσιακό κρέας με πατάτες. Ανήμερα της Παναγίας το βράδυ έγινε η νησίρικη κούπα στο Ζωσιμοπούλιο. Ο Δήμαρχος Νησίρου στην ανακοίνωσή του ευχαρίστησε την αστυνομία, το λιμενικό σώμα για την άψογη μετακίνηση των επισκεπτών και το συνεργείο καθαριότητας του Δήμου Νησίρου που κράτησε το νησί σε άρεση κατάσταση. Ιδιαίτερα μεγάλος αριθμός προσκυνητών συνέρευσε και φέτος στην Κέφαλο, στο μεγάλο πανηγύρι της Παναγίας στη Λωτή, σε μια πανέμορφη τοποθεσία. Μια ξεχωριστή γιορτή για το 15 Αύγουστο στη συλλατρευτική παράδοση με τα εγκόμια και τον επιτάφιο της Παναγίας. Αμέσως μετά, όπως κάθε χρόνο, ακολούθησε το παραδοσιακό πανηγύρι, το οποίο συγκέντρωσε και φέτος ιδιαίτερα μεγάλο αριθμό προσκυνητών.
δόξα Θεού ενεδείχημεν όσον κήτης πίστης φύσεως θεσμής. Ο θαυμάτων ξένων, ο πραγμάτων γένων, η πνοή των χορηγών οικίσασα, αγνωστή και κινδεύεται νεκρά. Εξωσύ ετώνη κερουβή σεραφή, κυριότητες αρχή, κυμινάμεση, τη συγκύμηση εκπέρα των ήλθων οι Χριστού μαθητέ, λειτουργήσε την κυδεύση σου δεσκήνα και ειδήσε σε πληθυμή συναντή. Όλα γελιοπάσω την πόλη Κλείστης βασιλείας του Θεού αλήθως, ανεδείχθης η αμυριογαμέν, καλοτάφος σε καλύπτει ως νεκράν. Δοξία είσαι κηρύττομεν και δοξάζομεν την κοίμηση της Υιού. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, ανυπνούμεν λόγε σε των πάντων Θεών, συν Πατρί και το Αγίω σου Πνεύματι, και δοξάζομαι σε πάντες ευλαβών. Εν ήλκε ο Ιησούς αιώνας των αιώνων, αμήν. Μακαρίζομαι σε Θεότα και Αγρήν, και νημώμαι την Αγία σου κοίμηση. Όλη η χριστιανοσύνη, αγαπητοί μου σήμερα, όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος όπου υπάρχουν χριστιανοί, εκεί που υπάρχουν 40 εκκλησίες που λέμε, εκατοντάδες χιλιάδες ξοκλήσια, σήμερα όλοι υμνήσανε την Παναγία και είπανε το στίχο που ακούσατε σήμερα στην εκκλησία, «Έγινε πάσε μακαρίζομαι σε τιμόνιν Θεοτόκο». Η Παναγία μας ήταν άνθρωπος και σαν άνθρωπος ακολούθησε και αυτή την πορεία που ακολουθούμε όλοι οι άνθρωποι, έφτασε δηλαδή στο τέλος της ζωής της στο θάνατο. Μην ξεχνάτε ότι την είχε μαζί του ο Άγιος Ευαγγελιστής Ιωάννης, στον οποίο την είχε παραδώσει ο Χριστός, και στην οικία του Αγίου Ιωάννου ήταν εκεί που ξεψύχησε, που άφησε την τελευταία της πνοή του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Άγγελος Κυρίου της φανέρωσε πριν τις μέρες ότι θα φύγει από αυτόν τον κόσμο, ετοίμασε την εαυτή της, έδωσε ό,τι είχε σε φτωχές γειτόνισσες, ετοιμάστηκε και ήρθαν οι Απόστολοι του Χριστού μετά τη θανήτη της για να κυδεύσουν το σώμα της. Ο μόνος που έλειπε ήταν ο Απόστολος Θωμάς, ο οποίος ήταν στις Ινδίες, και όταν ήρθε και ζήτησε να βρει, να δει τον τάφο της Παναγίας στη Γεστημανή, πήγε και ο τάφος ήταν άδειος, δεν είχε μέσα τίποτα, δηλαδή η Παναγία ολόσωμη, ανέβηκε στον ουρανό κοντά στο Χριστό μας, σε αυτό που έφερε σε αυτόν τον κόσμο, που έγινε η γέφυρα να κατέβει ο Χριστός σε αυτόν τον κόσμο, αλλά και έγινε και η κλίμακα, η σκάλα που θα ανεβάσει εμάς από αυτόν τον κόσμο
τον κόσμο των αγγέλων, στον κόσμο των υπουράνιων. Δεν ερχόμαστε τις εκκλησίες μόνο για τα πανηγύρια, αλλά ερχόμαστε, αγαπητοί μου, γιατί μας οδηγεί η πίστη μας, που είναι αυτή η οποία μας κατευθύνει και μας δίνει νόημα στη ζωή μας. Δεν υπάρχουν χριστιανοί που να μην πιστεύουν. Μπορεί να πιστεύουν χλιαρά, μπορεί η πίστη τους να μην είναι όπως πρέπει να είναι, αλλά όλοι πιστεύουν στο Θεό και στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Πράγμα το οποίο δεν μπορούμε να αποδείξουμε, δεν μπορούμε να αποδείξουμε και να παρουσιάσουμε το Θεό, αλλά μπορούμε όμως να το νιώσουμε μέσα μας, όταν ζούμε μέσα σε πραότητα, σε ταπείνωση, στην προσευχή, στην Θεία Κοινωνία, στην εξομολόγηση και όλες αυτές τις ιεροπραξίες και πράξεις οι οποίες ανεβάζουν την ψυχή του ανθρώπου προς τα ουράνια. Η Παναγία πάντα είναι δίπλα μας. Όλοι την παρακαλάμε. Σήμερα στην Τίνο, στην Παναγία της Σουμελά, στην Εκατατοπηλιανή στην Πάρο, στη Μυριοκεφαλή της στην Κρήτη, στη Σπηλιανή στην Ίσυρο. Παντού σήμερα χιλιάδες μα χιλιάδες προσκυνητές πηγαίνουν να αφήσουν το τάμα τους και να την παρακαλέσουν να βοηθήσει στη ζωή και να τους λύσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Έτσι λοιπόν και εμείς, με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, ο οποίος σας εύχεται σε όλους χρόνια πολλά, να ευχηθούμε η Παναγία να σκέπει εμάς της οικογένειάς μας και να φωτίζει τους ηγέτες αυτού του κόσμου, να έχουμε μια ειρηνική ζωή και να ζούμε όπως πρέπει να ζούμε, με αξιοπρέπεια, μέσα σε αυτά που πιστεύουμε και σε αυτά που βιώνουμε καθημερινά. Εδώ, τον πατέρα Στέφανο τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γιατί με βοήθησε φέτος για να είμαι εγώ εδώ, να μπορώ να κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Και όλους μα όλους, δεν θέλω να ξεχάσω κανένα και δεν θέλω να πω λιγότερα για κανένα. Υπάρχουν χορηγοί και θέλω να γίνουν πολλοί. Σκεφτείτε ένα πράγμα εδώ, να φιλοξενούμε 50 παιδιά για τα δικά σας τα παιδιά και τα δικά μας τα εγγόνια. Θέλω να είμαστε όλοι κοντά και να το ευχαριστηθείτε με την καρδιά σας. Προστασία και διασφάλιση της υγείας των λουωμένων εντός κολυμβητικών δεξαμενών και της δημόσιας υγείας. Γενικότερα, ο Υπουργός Υγείας, κ. Κικίλλας, απέστειλε εγκύκλιο σε όλες τις περιφερειακές ενότητες της χώρας. Με αυτήν, επισημαίνει στις αρμόδιες υπηρεσίες περιβαλλοντικής υγιεινής των περιφερειών την ανάγκη πιστής στήρησης των διατάξεων της κείμενης νομοθεσίας αναφορικά με τις απαιτήσεις κατασκευής και τις συνθήκες λειτουργίας των κολυμβητικών δεξαμενών, καθώς και παρακολούθησης της
αποδοτικής και ασφαλούς λειτουργίας τους μέσω εντατικοποίησης των υγειονομικών ελέγχων στις δημόσιες κολυμβητικές δεξαμενές. Συνάντηση εργασίας με αντικείμενο την ετοιμότητα της περιφέρειας του Αιγαίου να ενσωματώνει και να υλοποιήσει δράσεις πολιτικής προστασίας στο υποκατάρτιση νέο θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας πολιτικής προστασίας είχε προλίγο ημερών ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρκος με τον πρόεδρο του Οργανισμού Αντισεισμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, καθηγητή γεωλογίας και φυσικών καταστροφών του Πανεπιστημίου Αθηνών Ευθύμιου Λέκα, υπό το πρίσμα και των φαινομενικών και τις κλιματικές αλλαγές, η τη συχνότητα των οποίων διαρκώς αυξάνεται. Στη διάρκεια της συνάντησης συζητήθηκαν οι δράσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν με την αρχή της νέας περίοδου και με αφετηρία την εφαρμογή του νέου συνολικού θεσμικού πλαισίου λειτουργίας της πολιτικής προστασίας και την κατάρτιση του οποίου είναι σε εξέλιξη σε επίπεδο κεντρικής διοίκησης. Την καθιερωμένη ετήσια συνεσίασή τους θα πραγματοποιήσουν οι κόοι απόδημοι το Σάββατο στη 1 το μεσημέρι στο εστιατόριο Αβάντη παρουσία του Γενικού Γραμματέα Απόδημου Ελληνισμού Γιάννη Χρυσουλάκη. Ο πρόεδρος Νίκος Τσινέσης απευθύνει ανοιχτό κάλεσμα για συμμετοχή στην εκδήλωση. Πληροφορίες στα τηλέφωνα 6942 20 80 13 και 6943 76 19 74. Την πρόσληψη με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου μέσω ΑΣΕΠ συνολικά 10 ατόμων για την κάλυψη εποχικών ή παροδικών αναγκών της υπηρεσίας, ανακοίνωσε η εφορία αρχαιοτήτων των Δεκανήσου για τις ανάγκες του νομού της περιοχής μας. Οι ενδιαφερόμενοι καλούνται να συμπληρώσουν αίτηση στην εφορία αρχαιοτήτων των Δεκανήσου με έδρα τη Ρόδο. Θεία λειτουργία για τους αποδήμους θα πραγματοποιηθεί στον Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου στις Χαϊκούτες από την Ιερά Μητρόπολη Σκόου και Ενισύρου την Κυριακή στις 7 το πρωί, όπου θα χωροστατήσει κατά τον όρθρο και θα τελέσει τη θεία λειτουργία ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Σκόου και Νησίρου κύριος Ναθαναήλ. Βραδιά συνάντηση των αποφύτων του 1989 του Γενικού και Επαγγελματικού Λυκείου ΚΟ διοργανώνεται με αφορμή τον εορτασμό των 30 χρόνων από την αποφύτησή τους. Η συνάντηση θα πραγματοποιηθεί σήμερα το βράδυ στις 8 στη βεράντα του Αγίου Φωκά με θέα το Αιγαίο για μια ξέχαστη βραδιά. Με μεράκι και ενθουσιασμό τα μέλη και οι φίλοι του ΚΚΕ και της ΚΝΕ προετοιμάζουν την επιτυχία του 45ου Φεστιβάλ ΚΝΕ Οδηγητή στο νησί μας. Το φεστιβάλ θα κάνει την πρώτη στάση την Τετάρτη 21 Αυγούστου στην Κέφαλο στο Δημοτικό Γήπεδο Μπάσκετ, ενώ οι εκδηλώσεις θα κορυφωθούν την Κυριακή 1η του Σεπτέμβρη στην ΚΟ στο Πάρκο Ξενία. Διάσωση και απεγκλωβισμό 57 μεταναστών στην περιοχή Αγίου Ζαχαρία και στην Αγία Ειρήνη πραγματοποιήθηκε από την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης ΚΟ, η οποία κλήθηκε την Τετάρτη από το Λιμενικό Σώμα να συνδράμει στο απεγκλωβισμό μεταναστών. Το διασωστικό σκάφος σε ΖΕΤΑ της ΟΔΚΟ με τετραμελές πλήρωμα διέσωσαν και στις δύο περιπτώσεις τους μετανάστες με ασφάλεια και τους παρέδωσαν στις αρχές. Στην ατζέντα των θερινών υποκρατίων, συναυλία με την Ευανθία Ρεμπούτσικα και την Έλλη Πασπαλά με τίτλο «Μια βραδιά στην πόλη» διοργανώνει το Τμήμα Πολιτισμού του ΔΟΠΑΒΣ αύριο βράδυ στο Ρωμαϊκό Οδείο στις 9 το βράδυ. Απαραίτητη κράτηση των θέσεων. Ανοιχτή εκδήλωση με θέμα «Την Ισιώτικη Βραδιά» διοργανώνει το Τμήμα Πολιτισμού του ΔΟΠΑΒΣ σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Καρδάμενα στην Κυριακή στις 9 το βράδυ στο θεατράκι στο λιμάνι της Καρδάμενας. Έκθεση ζωγραφικής της Γεωργίας Μπλιάτσου με τίτλο «Φύσης εξαρκέει πάσα». Η έκθεση θα έχει διάρκεια από τις 19 έως 29 Αυγούστου, από τις 11 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι και από τις 7 μέχρι τις 9 το βράδυ. Τα εγκαίνια της έκθεσης θα πραγματοποιηθούν την Δευτέρα στις 7 το απόγευμα στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο. Επίσης τη Δευτέρα στις 9.30 το βράδυ στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο μουσική παράσταση με κιθάρα με τον διεθνούς φήμης κιθαρίστα Παναγιώτη Μάργαρη. Η εκδήλωση είναι με εισιτήριο. Ο Δημήτρης Μαραμής παρουσιάζει το μουσικό έργο σε μια μοναδική συναυλία στο Ρωμαϊκό Οδείο της ΕΚΟ την 3η στις 9 το βράδυ. Τους ρόλους ερμηνεύει μια εξαιρετική ομάδα ταλαντούχων καλλιτεχνών από το χώρο του έντεχνου τραγουδίου και του μουσικού θεάτρου. Αργυρό Καπαρού, Θοδωρής Βοτζικάγης, Βασιλική Καρακώστα, Ελένη Δημοπούλου και Βασίλης Δημακόπουλος. Πάμε αμέσως τώρα για την αθλητική μας ενημέρωση. Συνεχίζουν από τον Ποδηλατικό Σύλλογο ΚΟΗ διοργάνωση μεγάλων αθλητικών αγώνων που προωθούν και αναπτύσσουν την ποδηλασία στο νησί μας. Στις 14 του Σεπτέμβρη, αγώνες πριβέ 200 χιλιόμετρων, 17 με 20 του Οκτώβρη για δεύτερη χρονιά ο Διεθνής Αγώνας Ορεινής Ποδηλασίας με τη συμμετοχή περίπου 90 αθλητών από το εξωτερικό. Και στις 27 Οκτώβρη το τρίαθλο στη Μαρίνα της ΚΟ, καθώς επίσης και η διενέργεια ημερίδας για το διαβήτη. Η ανάδειξη της πολιτιστικής μας κουλτούρας και της τοπικής γαστρονομίας μέσω
του αθλητισμού είναι ένας από τους στόχους του ποδηλατικού ομίλου ΚΟ, όπως επισήμανε στη δημοτική τηλεόραση ο πρόεδρος του συλλόγου Νίκος Πρέζας. Μετά τον αγώνα της 14ης Σεπτεμβρίου, αυτόν τον αγώνα υπεραποστάσεων, τον Οκτώβριο έχουμε δύο πολύ σημαντικούς αγώνες. Ο ένας ο αγώνας είναι στις 20 Οκτωβρίου, είναι ένας τετραήμερος, 17 με 20 Οκτωβρίου, δηλαδή είναι Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Διοργανώνεται για δεύτερη φορά στο νησί. Είναι αγώνας mountain σε διεθνές επίπεδο, θα έρθουν δηλαδή elite αθλητές, πολύ καλοί αθλητές όπως είχαν έρθει και πέρσι. Εδώ να σημειώσω ότι όσον αφορά τους αγώνες ορεινής ποδηλασίας, υπήρχε μια πολύ καλή προεργασία τα προηγούμενα χρόνια και από ορισμένους αθλητές που έχουμε εδώ στην ΚΟ, από ορισμένα στελέχη, δηλαδή δεν ήρθε ο ποδηλατικός εδώ για να ξεκινήσει αυτούς τους αγώνες μόνο. Εμείς βρήκαμε ένα καλό επίπεδο και ο Δήμος βρήκε ένα καλό έδαφος, το οποίο είχαν ξεκινήσει ήδη στελέχη, όπως παραδείγματος χάρη ο Δημήτρης ο Καπατσόρης, ο οποίος έχει δουλέψει για αυτό το κομμάτι και έχει φέρει σημαντικούς αγώνες ορεινής ποδηλασίας εδώ στο νησί. Και εμείς πήραμε τον περσινό αγώνα και φέτος είναι και λίγο αναβαθμισμένος, έρχονται καλύτερες κατηγορίες αθλητές. Είναι και προολυμπιακή χρονιά, δηλαδή είναι ενδιαφέρον αγώνας γιατί μαζεύουν πόντους για να περάσουν στην Ολυμπιάδα, η οποία θα γίνει. Οπότε λοιπόν έχουμε ένα τετραήμερο πολύ καλό αγώνα ορεινής ποδηλασίας. Αυτός αναφέρεται κυρίως για τους elite αθλητές, αλλά θα έχουμε και μια open κατηγορία που σημαίνει ότι μπορεί να λάβει και όποιος θέλει μέρος. Βέβαια, όχι στο όχι τόσο δύσκολο κομμάτι όσο είναι για τους elite, αλλά θα είναι ένας πολύ καλός αγώνας. Επίσης, εκεί θα έχουμε και δύο παιδικούς αγώνες φέτος, οι οποίοι είναι ενταγμένοι στο ορεινό κομμάτι. Πέρσι είχαμε κάνει δοκιμαστικά και είχαμε κάνει έναν αγώνα open, ανοιχτής προσέλευσης δηλαδή, για τα παιδιά από ηλικίας από 9 έως 12 ετών, έως και 15, να το πούμε έτσι. Φέτος είναι ενταγμένο στο καλεντάρι της ΕΟΠ, της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ποδηλασίας, δύο αγώνες για τα μικρά παιδιά, οι οποίοι θα λάβουν χώρα ο ένας πιθανόν στη Ζιά το Σάββατο, της μικρής απόστασης, κοντά-κοντά, και της Κυριακής στην πόλη, όπως είχε γίνει πέρσι στην πόλη και ήταν πολύ, πολύ όμορφος αγώνας, επιτυχημένος, καλός, και τον ευχαριστήθηκαν και τα παιδιά και οι θεατές οι οποίοι ήρθαν. Άρα λοιπόν εμείς με τον αγώνα του Οκτωβρίου, αυτό το mountain, επιδιώκουμε και τα διεθνή βλέμματα επάνω μας, αλλά και επιπλέον να αναπτύξουμε αυτό που έχει ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια και από εμάς και από τον άλλο σύλλογο, το Φιλίνο, το ποδηλατικό, η ανάπτυξη της ποδηλασίας όσον αφορά τα... Θα είναι ένας αγώνας συνεργασίας. Θα διοργανωθούν δύο αγώνες μαζί. Ο ένας αγώνας θα είναι αυτός ο κλειστός αγώνας για τους elite αθλητές και ταυτόχρονα θα έχουμε και για τα μικρά παιδιά για να μπορέσουμε... Σαν σύλλογοι, δηλαδή, επειδή μου αναφέρετε και τον Φιλίνο. Όχι, είναι καθαρά του ποδηλατικού ο αγώνας και οι δύο αγώνες. Απλά ανέφερα το Φιλίνο όσον αφορά τα βήματα τα οποία έχουν γίνει στην ανάπτυξη της ποδηλασίας από τις μικρές ηλικίες ιδιαίτερα, που ασχολείται και ο Φιλίνος, και το βάζουμε αυτό γενικά στα θετικά που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. Στις 27 του μηνός έχουμε έναν επίσης για πρώτη φορά πολύ σημαντικό αγώνα, ο οποίος πέρυσι είχε διεξανθεί με επιτυχία στην Κέφαλο. Το τρίαθλο της Κεφάλου είχε γίνει πέρυσι, φέτος θα γίνει το τρίαθλο στη Μαρίνα. Στη Μαρίνα της ΚΟ, ναι. Φέτος επιλέξαμε τη Μαρίνα γιατί θέλουμε να αναβαθμίσουμε και θέλουμε να καθιερώσουμε αυτόν τον αγώνα σαν ένα αγώνα ανάδειξης της ομορφιάς του νησιού μας και της πολιτιστικής κουλτούρας, έτσι, του πολιτισμού του νησιού. Και όσον αφορά τον αθλητισμό, όπου το τρίαθλο είναι και διαδεδομένο και αναπτυσσόμενο και τραβάει πολύ καλό κόσμο, και όσον αφορά τις παράλληλες πολιτιστικές εκδηλώσεις, που θέλουμε να δείξουμε κάποια πράγματα από την ΚΟ, και όσον αφορά τα διατροφικά της ΚΟ. Θα αλλάξει το φέτινο τρίαθλο, δηλαδή θα έχει... Ναι, θα εμπλουτιστεί. Πολιτιστικές δράσεις, αφενός μεν, και μια ημερίδα για την άθληση και το διαβήτη, στο κατά πόσο η άθληση μπορεί να επηρεάσει γενικά θετικά τους
τα άτομα τα οποία έχουν διαβήτη, ιδιαίτερα του τύπου 1 που λέμε. Η ομιλία αυτή που θα γίνει και με ποιον θα συνεργαστεί, δεν πιστεύω. Εδώ θα γίνει στη Μαρίνα, πιστεύω θα γίνει στη Μαρίνα τελικώς. Εδώ έχουμε από τον Ιατρικό Σύλλογο Τσικό, είχαμε μια προηγούμενη συνεννόηση και μας είχαν δώσει τον κύριο Βρετό, ο οποίος είναι εξαιρετικός κύριος πάνω σε αυτό το ενδοκρινολόγος, πάνω σε αυτό το κομμάτι. Επίσης θα έχουμε έναν αθλητή από τη Ρόδο, τον Θοδωρή του Τσικούρη, ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και να τον έχουμε, ο οποίος είναι υπεραθλητής, δηλαδή είναι Ironman, είναι διαβητικός, έχει διαβήτη τύπου 1, που αυτό τι σημαίνει το διαβήτης τύπου 1, ότι πρέπει να κάνει για να μπορεί να ελέγχει το ζάχαρό του. Ναι. Για να μπορεί να ελέγχει το ζάχαρό του και τις υπογλυκαιμίες του, που είναι συνεχώς πάνω κάτω. Πλέον σε σχέση με τον αθλητισμό και σε σχέση με τον έντονο αθλητισμό, πρέπει να, ο εγκέφαλος να γίνεται κάτι παραπάνω από υπολογιστής. Πρέπει να τα υπολογίζει όλα πάνω την ώρα που τρέχει. Αυτό το παιδί λοιπόν έχει καταφέρει, τα κάνει όλα αυτά μαζί. Και κάνει και υπερυποστάσεις τύπου Ironman, δηλαδή τρίαθλο στην πιο μεγάλη απόσταση. Εμείς εδώ στην ΚΟ θα έχουμε τη μεσαία απόσταση, το λεγόμενο Ολυμπιακό τρίαθλο, καταρχάς στο βασικό μας, την Κυριακή, Κυριακή 27 Οκτωβρίου. Θα έχουμε μαζί και ένα τρίαθλο μικρής απόστασης. Τι σημαίνει μικρή και μεσαία απόσταση? Η μικρή απόσταση είναι 750 μέτρα κολύμπι, 20 χιλιόμετρα ποδήλατο και 5 χιλιόμετρα τρέξιμο. Και η μεσαία απόσταση, που θα είναι και το βασικό, θα είναι 1,5 χιλιόμετρο κολύμπι, 40 χιλιόμετρα ποδήλατο και 10 χιλιόμετρα τρέξιμο. Αυτά θα διεξαχθούν με κέντρο τη Μαρίνα, τη ΚΟ, και δηλαδή το κολύμπι θα γίνει από τη γλίστρα της Μαρίνας, θα την ντύσουμε τη Μαρίνα με αυτό το πλαστικό των γκαζών. Θα γίνει λοιπόν στα νερά της Μαρίνας, από εκεί και μετά το ποδήλατο θα γίνει προς τα θερμά, που έχουμε μια πολύ καλή απόσταση χρονομέτρου που λέμε, για να τρέξουν γρήγορα για να κάνουν τις αποστάσεις. Μάλιστα στο Ολυμπιακό θα γίνει δύο φορές, είναι 20 και 20-40 χιλιόμετρα, και το ποδήλατο, το τρέξιμο θα γίνει σε δύο γύρους μέσα από την πόλη. Δηλαδή θα ξεκινάμε από την Μαρίνα, θα πηγαίνουν μέσα από την πόλη και θα κάνουν δύο κύκλους των 5 χιλιόμετρων, για να δουν και λίγο μέσα, να το κάνουμε και λίγο τουριστικό, να περάσουν μέσα από την πανέμορφη πόλη μας. Το Σάββατο, πριν τον αγώνα της Κυριακής, ευελπιστούμε να έχουμε έναν αγώνα ανοιχτής θάλασσας 1-3 χιλιόμετρων το μεσημέρι, προς το μεσημέρι, και ένα τρέξιμο 1 χιλιόμετρο για τα παιδιά, 5 χιλιόμετρα για όποιον θέλει, και 21 ένα ημιμαραθώνιο, ο οποίος θα γίνει πάνω στον ποδηλατόδρομο, έτσι κατά μήκος της ΚΟ, και πάνω στον ποδηλατόδρομο, και εκεί ευελπιστούμε να προσελκύσουμε δρομείς, και έχουμε έτσι κάνει μια μικρή διαφήμιση μέχρι τώρα για να προσεκλήσουμε δρομείς και να έρθουν να τρέξουν αυτή την απόσταση όποιος θέλει. Εδώ να τονίσω ότι εμείς έχουμε ξεκινήσει όσον αφορά το τρίαθλο της Μαρίνας, γιατί το τρίαθλο της Μαρίνας απευθύνεται σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή μπορεί όποιος θέλει να κάνει είτε το κολύμπι, είτε το τρέξιμο το Σάββατο, μπορεί την Κυριακή να διαλέξει να μπει σε ομάδα, δηλαδή να μην κάνει όλο το τρίαθλο, να κάνει μόνο το κολύμπι, μόνο το ποδήλατο ή μόνο το τρέξιμο. Μπορεί να επιλέξει δηλαδή, επειδή είναι ομαδικό το άθλημα, έπρεπε να έχει γίνει μια διαφήμιση λίγο πιο νωρίς. Αυτό δηλαδή θέλω να αναφέρω πιο νωρίς. Εξαιτίας των εκλογών δεν έγινε αυτό, επειδή είχαμε λίγο κάποια διοργανωτικά θέματα και επειδή έπρεπε να πάρουμε ορισμένες εγκρίσεις. Μετά τις εκλογές λύθηκαν όλα τα θέματα τα οποία είχαμε. Πήραμε και τις διαβεβαιώσεις και από τον Δήμαρχο και από τον νέο Δήμαρχο, και με τον οποίο πιστεύω θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία, γιατί είναι και ο ίδιος πολύ ενθουσιώδης και το υποστηρίζει πολύ το κομμάτι. Και ξεκινάμε λίγο τη διαφήμιση για το τρίαθλο λίγο αργά. Εκεί θέλω να καταλήξω σε αυτό το κομμάτι. Παρ' όλα αυτά, έχουμε κάνει μια πολύ καλή δουλειά μέχρι στιγμής και ευελπιστούμε να προσελκύσουμε όσο και περισσότερο κόσμο γίνεται. Αυτό που θέλω να αναφέρω σχετικά με αυτό είναι ότι εμείς θέλουμε, πέραν από τα εθνικά όρια της διοργάνωσης, πέρα δηλαδή από τον κόσμο στην Ελλάδα, θέλουμε σιγά σιγά να το κάνουμε σαν διεθνή διοργάνωση. Αυτό, σε συνάρτηση με τις υπόλοιπες εκδηλώσεις, θέλει πολλή δουλειά. Χτίζεται βήμα-βήμα, χτίζεται πάνω στην αξιοπιστία, τη σωστή προβολή και τη σωστή ενημέρωση των αθλητών και γενικά του αθλητικού κοινού. Σε αυτό είμαστε σε μια πολύ καλή, σε ένα καλό επίπεδο συνεργασίας και με το Δήμο, το ΔΟΠΑΒΣ, και με την Ένωση Ξενοδόχων. Η Σβήνιο Κωνσταντίνα είναι κοντά μας, έτσι, σε όλα τα βήματα και βοηθάει σε όλα τα επίπεδα η Ένωση Ξενοδόχων. Θέλω να το αναφέρω αυτό από την πρώτη στιγμή. Και είναι και ένας λόγος στον οποίο εμείς μπορούμε και συνεχίζουμε το έργο, γιατί ο ποδηλατικός δεν έχει αυτή τη στιγμή πολλά άτομα, πολλά στελέχη.
Και θέλουμε σιγά σιγά να φέρουμε στελέχη τα οποία να μπορέσουν να αξιοποιήσουν αυτό το, αυτό το οποίο εμείς αναπτύσσουμε. Πολλά μέλη, στελέχη μέσα στο ΔΣ, πολλούς υποστηρικτές. Αυτή τη στιγμή αναπτύσσουμε και έχουμε όλο και περισσότερους υποστηρικτές, οι οποίοι να μπορούν να προσφέρουν σε αυτό το κομμάτι το οποίο εμείς χτίζουμε. Και στον αθλητικό τουρισμό και στην ανάπτυξη της ποδηλασίας στο νησί από τις μικρές ηλικίες. Και γενικά έτσι να πάμε την ΚΟΕ ένα βήμα μπροστά. Την Δευτέρα 19 Αυγούστου ξεκινάνε οι εγγραφές στα τμήματα καλαθοσφαίρησης και τοξοβολίας του ΦΥΒΟΥ ΚΟΕ. Οι εγγραφές θα πραγματοποιούνται στα γραφεία του Συλλόγου καθημερινά από τις 6.30 μέχρι τις 8.30 και το Σάββατο από τις 10 το πρωί μέχρι τις 12. Ανάβαση στην Τσουκαλαγιά για παιδιά με ποδήλατο διοργανώνει ο ΚΑΟ Φιλίνου σε συνεργασία με την εταιρεία Εμμανουήλ Σταμόγλου και ΕΗ αύριο Σάββατο στις 9 το πρωί. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 6977-000-901. Πάμε αμέσως τώρα για την πρόγνωση του αυριανού καιρού. Έτρες προβλέπεται για αύριο καιρό στην περιοχή μας. Οι άνεμοι θα πνέουν δυτική, βορειοδυτική, με ένταση από 3 έως 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 23 έως 28 βαθμούς Κελσίου. Αυτές, κυρίες και κύριοι, ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις από τη δημοτική τηλεόραση ΚΟ. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ και για ένα ακόμα καλύτερο Σαββατοκύριακο. Γεια σας.